Γεια σας. Πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το dialog στοιχείο για να δημιουργήσουμε ένα modal? Πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά χρησιμοποιούμε HTML για τη δομή της σελίδας μας. Θέλουμε ένα παράθυρο διαλόγου για την αξιολόγηση, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε την ετικέτα Detail. Στη συνέχεια, χρησιμοποιούμε SCSS. Σκεφτείτε μεταβλητές, custom properties και nesting για να είναι όλα καθαρά και εύκολα στη διαχείριση. Δουλεύουμε με Mobile First Workflow, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε CSS Grid για να κεντράρουμε το περιεχόμενό μας. Και τώρα, JavaScript. Θα γράψουμε scripts για να χειριστούμε την επιλογή αξιολόγησης, να αποθηκεύσουμε την αξιολόγηση και να ενημερώσουμε το χρήστη με ένα μήνυμα ευχαριστίας. Μην ξεχάσετε να διαχειριστείτε τις μη επιλεγμένες αξιολογήσεις και τις υποβολές φόρμας. Εισάγουμε ακόμη και ένα Dialog Polyfill από το Skypack για να εξασφαλίσουμε ομαλή λειτουργία σε όλα τα προγράμματα περιήγησης. Για τα χρώματα χρησιμοποιούμε μεταβλητές SCSS. Αυτό διατηρεί το σχέδιό μας συνεπές και εύκολο στην τροποποίηση. Και να το! Ένα πλήρως λειτουργικό, διαδραστικό στοιχείο αξιολόγησης, φτιαγμένο με HTML, SCSS και JavaScript. Δοκιμάστε το και εντυπωσιάστε τους χρήστες σας με μια άψογη εμπειρία αξιολόγησης. Πατήστε το κουμπί εγγραφής και μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες συμβουλές για web development.